και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Σε αυτό το βίντεο έχουμε ξεκαθάρισμα ντουλάπας. Αλλά έχουμε ξεκαθάρισμα ντουλάπας με μια πιο low tox έτσι, αίσθηση. Και πάμε να σας πω ακριβώς τι εννοώ. Πριν περίπου ένα χρόνο άρχισα να γίνομαι λίγο πιο ενσυνείδητη στα πράγματα που χρησιμοποιώ. Βασικά, ήδη από την εγκυμοσύνη είχα αρχίσει να το κάνω αυτό, αλλά σε ό,τι αφορά τα ρούχα και τα πράγματα που κουμπάνε το σώμα μου. Οπότε ξεκίνησα με τα ρούχα του παιδιού και όντως είδα ότι τα περισσότερα ρούχα, τα παιδικά, είναι βαμβακερά και έτσι ήμουνα ok. Υπάρχουν πάρα πολύ λίγα ρούχα τα οποία έχουν πολυεστέρα, νάιλον κτλ. Και είναι ελάχιστα σε σχέση με τα άλλα. Οπότε αφού ήμουνα ok στο γενικότερο της κομμάτι με τα ρούχα του παιδιού, άρχισα να κοιτάζω και λίγο και τα δικά μου. Και γιατί το έκανα αυτό? Το δέρμα μας είναι το μεγαλύτερο όργανο που έχουμε στο σώμα μας και είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τι ακουμπάει το σώμα μας. Άρχισα λοιπόν να το ψάχνω και να κάνω μία έρευνα και να κοιτάζω και τα δικά μου ρούχα. Και παρατήρησα ότι οι περισσότερες εταιρείες και κυρίως fast fashion, τα ρούχα τους είναι από πολυεστέρα, νάιλον, ακριλικό, ελαστάνι ή σπάντεξ. Και έπαθα ένα σοκ. Συνειδητοποίησα, κοιτώντας στην ντουλάπα μου, ότι και εμένα πολλά μου ρούχα, τα οποία είχαν την αίσθηση του βαμβακερού, δεν ήταν βαμβακερά και ήταν κάτι από όλα αυτά. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι όλα αυτά είναι πλαστικό. Έχουμε πλαστικό να καλύπτει το σώμα μας. Πλαστικό πάνω στο δέρμα μας. Και αυτό δεν μας κάνει καλό. Όχι μόνο γιατί, όπως και να το δεις, κάτι πλαστικό μόνιμα πάνω μας δεν είναι καλό, δεν αναπνέει σωστά το δέρμα και όλα αυτά τα υφάσματα από πλαστικό απελευθερώνουν μικροπλαστικά με το πλύσιμο αλλά και με τη χρήση και πλέον γνωρίζουμε ότι έχουν βρεθεί μικροπλαστικά μέσα στο σώμα μας. Υπολογίζεται ότι ένας άνθρωπος έχει περίπου μικροπλαστικά στον οργανισμό του όσο μία πιστωτική κάρτα. Και ότι πλέον τα μικροπλαστικά είναι αυτά που φράζουν τις αρτηρίες και όχι κάτι άλλο. Και αυτό είναι λίγο mind-blowing όταν αρχίσεις να το σκέφτεσαι. Έκανα μία αρχή πρώτα με το να μην πίνω νερό από πλαστικό μπουκάλι, το οποίο για το σπίτι έχει πάει πάρα πολύ καλά, αλλά αυτά θα τα πούμε σε μια άλλη συζήτηση. Ας επικεντρωθούμε λίγο τώρα στα ρούχα. Λοιπόν, οπότε άρχισα να πηγαίνω και στα ρούχα. Συνειδητοποίησα λοιπόν ότι τα περισσότερα μου ρούχα και εμένα είναι πολυεστέρας και έπαθα ένα σοκ. Οπότε το τελευταίο πιο πολύ εξάμηνο, ό,τι αγοράζω, άρχισα να είμαι συνειδητοποιημένη να είναι φυσικά υφάσματα. Τα φυσικά υφάσματα τώρα είναι βαμβάκι, μαλλί, λινό και κασμίρ. Αυτά είναι τα φυσικά υφάσματα και αυτά προσπαθώ να εντάξω κι εγώ στην ντουλάπα μου. Βέβαια, υπάρχει τώρα έτσι μια διχογνωμία για όλα αυτά, το ότι ναι μεν το βαμβάκι και το κασμίρ π.χ. είναι φυσικά υφάσματα, αλλά ο πολυεστέρας αντέχει περισσότερο. Ναι, αλλά και πάλι, ο πολυεστέρας απελευθερώνει μικροπλαστικά. Και δεν είναι μόνο ο πολυεστέρας που απελευθερώνει μικροπλαστικά, αλλά και περισσότερες εταιρείες fast fashion χρησιμοποιούν στα υφάσματά τους, πέρα το όταν είναι πολυεστέρας ή βαμβάκι, χρώματα και διάφορα coatings, χημικές επεξεργασίες, τα οποία έχουν και PFAS, τα οποία λέγονται και forever chemicals. Οπότε γενικότερα είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο το ότι δεν μας κάνει καλό. Λοιπόν, και έλεγα ότι υπάρχει και η αντίθετη άποψη ότι ας πούμε το κασμίρ, το οποίο προέρχεται από τρίχα μιας συγκεκριμένης κατσίκας, έχει γίνει υπερπαραγωγή του κασμίρ με αποτέλεσμα να επηρεάζει αρνητικά το περιβάλλον. Υπάρχουν πάρα πολλές κατσίκες και κάνουν κακό στο περιβάλλον, κάπως έτσι. Οπότε υπάρχει μια διχογνωμία. Επειδή εγώ είμαι νέα σε αυτό το ταξίδι και δεν μπορώ να σκέφτομαι ή να τρελαίνομαι για όλα αυτά και να τα σκέφτομαι όλα μαζί και είναι λογικό, όπως κάποιος που θέλει να ξεκινήσει το ταξίδι για να γίνει vegetarian ή vegan δεν μπορεί από τη μία μέρα στην άλλη να κόψει τα πάντα και να κάνει τρομερές αλλαγές. Έτσι πιστεύω γενικότερα σε ό,τι ξεκινάμε να αλλάζουμε πρέπει να το κάνουμε σιγά σιγά. Οπότε δεν θέλω να τρελαίνομαι, δεν μπορώ να σκέφτομαι κάθε τι που αγοράζω
το περιβαλλοντικό αντίκτυπο που έχει. Κάνω μία αρχή και αυτή είναι να επιλέγω βαμβάκι, μαλλί, κασμίρ και λινό. Και η ιδανική φυσικά επιλογή είναι να περιέχει οργανικό βαμβάκι, γιατί το κανονικό βαμβάκι έχει μεγάλη ποσότητα, χρησιμοποιεί πολλή ποσότητα νερού και φυτοφάρμακα. Παρ' όλα αυτά, κάνω μία αρχή με βαμβάκι, με οργανικό βαμβάκι, όπως μπορώ, με κασμίρ, λινό και μαλλί. Το μαλλί νομίζω ότι το μάλινο δηλαδή είναι λιγότερο στις επιλογές μου, γιατί δεν το βρίσκω τόσο συχνά. Λοιπόν, και αυτός είναι ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο. Για να σας δείξω ότι πέρα από το ξεκαθάρισμα ντουλάπας που κάνω, έχω αρχίσει λίγο και να κοιτάζω τα υφάσματα που μένουν στην ντουλάπα μου. Φυσικά δεν θα πετάξω όλα τα ρούχα που είναι από πολυεστέρα, γιατί είναι κάποια καλά κομμάτια, οπότε αντί για να το πετάξω, και όταν λέω να το πετάξω εννοώ να το δωρήσω ή να το πουλήσω, ανάλογα τι είναι, δεν θα πετάξω κάτι, προτιμώ να το χρησιμοποιήσω όσο μπορώ και έπειτα να το αποσύρω. Και θα σας δείξω ότι εννοώ, έχω κάποια παραδείγματα. Οπότε πάμε λοιπόν στην ντουλάπα και ας ξεκινήσουμε το ξεκαθάρισμα. Λοιπόν, αυτή είναι η ντουλάπα μου. Πάνω κάτω. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι είμαι πάρα πολύ απογοητευμένη με τις εταιρείες που βγάζουν αθλητικά ρούχα. Όλα τα αθλητικά ρούχα, και όταν λέω αθλητικά εννοώ κολάν και φόρμες κυρίως, αν και φόρμες υπάρχουν πολλές βαμβακερές, κολάν όμως, είναι σπάνιο να βρεις κολάν το οποίο είναι από βαμβάκι και από οργανικό βαμβάκι. Υπάρχει μία εταιρεία, δεν της κάνω διαφήμιση, είναι η Οράτια. Έχω πάρει να δοκιμάσω, δεν το έχω πολύ βάλει, οπότε δεν θα σας πω πολλά ακόμα. Η Οράτια βγάζει και σορτσάκια και κολάν αθλητικά, τα οποία είναι από οργανικό βαμβάκι. Ό,τι άλλο έχω πάρει, δυστυχώς, είναι πολυεστέρας και τρέχα γύρευε. Οπότε αυτό εδώ, το σιρτάρι, το οποίο είναι μπουστάκια, κολάν, σορτσάκια αθλητικά, είναι μια κατηγορία που θέλω να την αφήσω. Ναι, είμαι πολύ απογοητευμένη. Ας πάμε σε αυτά εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι κάποια από τα ρούχα που έχω, γιατί τα έχω και σε σιρτάρια, θα τα δούμε. Αρχικά δεν αλλάζω με τίποτα τις μεταξωτές, και το μετάξι, ξέχασα να το πω, σαν ύφασμα, τις μεταξωτές μου πιτζάμες που πήρα φέτος. Είναι εντιμήσιμη, τις αγαπώ και προσπαθώ να φοράω αυτές ή κάποια βαμβακερή πιτζάμα. Ευτυχώς στις πιτζάμες μπορούμε να βρούμε βαμβακερές, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και η υφή του και το χρώμα της και γι' αυτό τις πήρα. Λοιπόν, έπειτα, έχω κάτι πολύ απλά μπλουζάκια, εντάξει, αυτά είναι καλοκαιρινά, θα τα δούμε άλλη στιγμή. Αυτή εδώ είναι μια χειμωνιάτικη μπλούζα, η οποία την έχω πάρα πολλά χρόνια, 75% πολυεστέρας. Τι βλέπετε. Φαίνεται βαμβακερή. Φαίνεται βαμβακερή. Κι όμως δεν είναι. Λοιπόν, αυτή ήρθε η ώρα να αποσυρθεί. Την έχω χρησιμοποιήσει αρκετά και μπορώ να πω ότι δεν μου ταιριάζει και πλέον. Οπότε εδώ πέρα θα γίνει μία στίβα με πράγματα τα οποία δεν θέλω να φορέσω πια. Λοιπόν, τώρα θα δείτε εδώ τα χειμωνιάτικά μου, για παράδειγμα. Έχω αυτές τις Ralph Lauren μπλούζες, οι οποίες είναι βαμβακερές και εσκεμμένα τις έχω κρεμάσει για να τις βλέπω και να τις βάζω συχνά, μιας και είναι κάτι το οποίο κάνει καλό στο δέρμα μου. Αυτή τη μπλούζα είναι Jacquemus, είναι μια πολύ γνωστή εταιρεία, designer brand. Αυτή εδώ υπέροχη μπλούζα, ευτυχώς, είναι 94% κότον και 6% ελαστάνι. Η ελαστάνι νομίζω ότι δυστυχώς δεν μπορούμε να την αποφύγουμε γιατί κάνει λίγο πιο ελαστικά τα ρούχα, αλλά το γεγονός ότι είναι 94% βαμβάκι είναι ok για εμένα σε αυτό το σημείο. Οπότε το κρατάμε. Πέρυσι πήρα αυτό εδώ. Όχι πέρυσι, πρόπερσι. Ήμουν έγκυος όταν το φορούσα. Κιόλας, δεν τρέπομαι. Έχει ασορτή παντελόνι. Λοιπόν, αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Έτσι και φαρδουλό και ζεστό. Είναι όμως ζεστό γιατί το δέρμα δεν αναπνέει. Το δέρμα δεν αναπνέει
Γιατί είναι 53% βισκόζη, 28% πολυεστέρας και 19% νάιλον. Δηλαδή, όλο αυτό, εδώ το υπέροχο πράγμα, δυστυχώς θα πάει για δώσιμο. Δυστυχώς. Και εγώ το φορούσα όσο ήμουν έγκυος. Δεν το είχα προσέξει τότε. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποιες απλές μπλούζες, τις οποίες έχω. 92% βισκόζη, 8% λίκρα. Κάποια πράγματα τα βλέπω τώρα, δεν τα είχα δει. Παρ' όλα αυτά, αυτή δεν την έχω πολύ φορέσει. Θα την κρατήσω. Θα προτιμήσω να μην τη βάζω, θα έλεγα, αλλά θα την κρατήσω προς το παρόν. Θα την κρατήσω, αλλά θα πάει στα χειμωνιάτικα από εκεί. Λοιπόν, άλλη μια απογοήτευση είναι αυτό εδώ το σετ που είχα πάρει. Πολύ γνωστή εταιρεία, με αθλητικά. Και αυτό το είχα πάρει την περίοδο που ήμουνα έγκυος. Δεν τα είχα τσεκάρει τότε. 80% πολυεστέρας, 11% ελαστάνι. Βουαλά. Και επειδή και αυτό πλέον πιστεύω δεν ταιριάζει τόσο στο στυλ μου, αυτό θα αποσυρθεί επίσης. Λοιπόν, τώρα έχω αρκετά μπλουζάκια, τα οποία είναι t-shirt και αυτά είναι ok. Αυτό είναι δώρο της μαμάς μου. Επειδή είναι δώρο της μαμάς μου θα το κρατήσω. Ξέρω ότι δεν είναι βαμβακερό, είμαι σίγουρη, γιατί φαίνεται λίγο το ύφασμα. Αλλά μέχρι... Πού είναι το χαρτάκι? Να το. Βισκόζι, έχει και βαμβάκι και ελαστάνι. Εντάξει. Εντάξει. Αλλά είναι της μαμάς μου. Λοιπόν, εδώ έχω τώρα κάποιες φούστες. Αυτές θα μείνουν εκεί ως έχουν. Ήθελα να πω ότι τα περισσότερα, να ξέρετε, τζιν, βασικά όλα τα τζιν, λόγω του υφάσματος, είναι βαμβακερά. Και γι' αυτό έχω προτιμήσει τελευταία ότι καινούργιο παντελόνι παίρνω να είναι τζιν ή φίτου έστω, γιατί είναι λίγο δύσκολο να βρεις βαμβακερό. Τώρα, λόγω του ότι δούλευα σε εταιρεία, έχω πάρα πολλά τέτοια παντελόνια, τα οποία δεν έχω ιδέα τι έχουν αυτά τα υφάσματα. 90% πολυεστέρας, 10% ελαστάνι. Γνωστή εταιρεία. Έχω πάρει και μπόλικα. Το ίδιο. 90% πολυεστέρας. Λοιπόν, όμως αυτό θα τα κρατήσω προς το παρόν. Δεν είναι και κάτι που φοράω κάθε μέρα πλέον. Οπότε σε αυτή τη βόλτα δεν θα φύγουν. Αυτό εδώ είναι το παράδειγμα που σας έλεγα. Αυτό εδώ ξέρω ότι είναι βαμβακερό. Είναι Fashion Fruit. Αυτό εδώ όμως γνωστή εταιρεία με αθλητικά πλέον. Νομίζω ότι το χαρτάκι δεν υπάρχει. Μπορεί να το έχω κόψει. Είναι και made in Cambodia. Δεν ξέρω πού είναι. Αγνόητη τύχη του Αγνόητη τύχη του. Ναι, δεν βλέπω πουθενά. Αλλά τέλος πάντων αυτό το ξεχωρίζω ότι δεν είναι. Αλλά αυτό το ξεκαθάρισμα θα γίνει μαζί με τα κολάν και τα λοιπά. Λοιπόν, κάτι άλλο που θέλω να πω είναι ότι έχω κάνει αλλαγές και τελευταία φοράω πολύ πουκάμισα. Τα περισσότερα πουκάμισα, όχι όλα, είναι βαμβακερά. Ευτυχώς. Οπότε, ενώ οι μπλούζες οι περισσότερες δεν είναι βαμβακερές, σπάνια θα βρείτε μια μπλούζα που να είναι 100% βαμβάκι ή έστω 90 με 95, γιατί τα περισσότερα βάζουν ελαστάνι για να είναι πιο μαλακά. Ευτυχώς, τα περισσότερα πουκάμισα είναι βαμβακερά. Οπότε, τελευταία έχω επενδύσει σε πουκάμισα. Αυτά είναι από μια γνωστή εταιρεία fast fashion, αλλά τουλάχιστον είναι βαμβακερά. Τώρα θα μου πεις δεν είναι οργανικό βαμβάκι. Ναι, δεν είναι, αλλά είπαμε κάνουμε μια μικρή αρχή και σιγά σιγά θα βελτιωθούμε. Οπότε τα πουκάμισα τα κρατάω, γιατί είναι και κάποια μπορείς να τα φορέσεις γυρνώντας τα μανίκια. Τα φοράς και την άνοιξη ή τα φοράς και το καλοκαίρι σαν κάτι από πάνω για να μην κρυώνεις. Όπως είπαμε, τζιν μπουφάν το κρατάμε, τζιν πουκάμισο επίσης το κρατάμε. Τώρα εδώ έχω κάποια άλλα πουκάμισα, τα οποία και αυτά δεν τα πολύ φοράω, αλλά θα τα κρατήσω. Εδώ έχουμε κάτι φορέματα. Τώρα αυτά δεν είναι χειμωνιάτικα, αλλά μιας και είναι στην ντουλάπα, να τους ρίξω μια ματιά. Είμαι σίγουρη ότι δεν είναι. 96% πολυεστέρας, 4% ελαστάνι. Δεν είναι κάτι που το φοράω. Θα το κρατήσω όμως αυτά τα δύο και θα φύγουν μάλλον σε μια επόμενη βόλτα. Λοιπόν, και αυτή η μπλούζα, και αυτή την μπλούζα μου την έχει πάρει η μαμά μου. Αλλά, τι είναι αυτή? Γνωστή εταιρεία. Ελληνική είναι. Πού είναι?
Βισκόζι, πολυεστέρας. Ναι. Αυτή θα την αποσύρω, γιατί έχει και έναν λεκέ που δεν μπορούσα να τον βγάλω ποτέ. Οπότε θα φύγει και αυτή. Λοιπόν, και τώρα θέλω να σας πω και για κάποιες πολύ καλές αγορές που έχω κάνει. Αρχικά είναι αυτή η μπλούζα. Αυτή η μπλούζα είναι κασμιρένια. Είναι κασμίρ. Την έχω πάρει και σε μαύρη, την αγαπώ. Μπορώ να τη φοράω όλη μέρα μες στο σπίτι, μπορώ να τη φοράω έξω, μπορώ να τη φοράω και για μπιζάμα μερικές φορές. Την έχω περίπου 3 μήνες και τις έχω λιώσει και τις δύο. Το κακό είναι ότι θέλει πλήσιμο στο χέρι, αλλά εντάξει, ένα ρούχο είναι, μια φορά τη βδομάδα, μία πλένω τη μία πλένω την άλλη, τις φοράω έτσι περίπου ένα λάξ, τις φοράω πάρα πολύ συχνά. Έχουν απίστευτη αίσθηση, δεν σε υδρώνουν, δεν νιώθεις περίεργα, το δέρμα σου αναπνέει, είναι πάρα πολύ ωραίες και τις έχω πάρει από το Best Secret. Το Best Secret είναι μυστικό. Είναι ένα site το οποίο μπαίνουν μόνο μέλη. Αν θέλεις να γίνεις μέλος, θα γράψω στα σχόλια από κάτω το link με την πρόσκληση για να γίνεις μέλος και έχει πάρα πολλές μάρκες και ακριβαία brands σε πολύ χαμηλές τιμές. Μπορείς να το τσεκάρεις. Επίσης έχω πάρει αυτό εδώ το παντελόνι από το Best Secret, το οποίο είναι... Αχ, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το ύφασμα. Κόλλησα τώρα. Είχα πάρει αυτό εδώ το παντελόνι πέρυσι, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και πήρα και σε μαύρο φέτος. Αυτά λοιπόν τα κρατάω, για το χειμώνα είναι υπέροχα και είναι έτσι και με καμπάνα, έτσι είναι ωραίο φαρδουλό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το άλλο που πήρα τελευταία είναι αυτό το τζιν. Σας είπα, τα τζιν είναι βαμβακερά. Οπότε επενδύω σε παντελόνια που είναι βαμβακερά και είμαι σχεδόν σίγουρη ότι είναι βαμβακερά. Το βλέπω από τις ταμπέλες. Αλλά θέλω να πω ότι μην χάνετε χρόνο να ψάχνετε συνέχεια τις ταμπέλες. Ξέρετε ότι τα τζιν είναι βαμβακερά. Εκτός αν είναι κάτι τύπου ψεύτικο. Τζιν, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αφήνω αυτά εδώ. Τα παντελόνια αυτά τα κρατάω μόνιμα στην ντουλάπα μου. Δυστυχώς, μπορώ να τα πάω στην άλλη ντουλάπα. Να κάνω λίγο χώρο. Κρατάω πουκάμισα, κρατάω κάποια φορέματα. Έχω και εδώ κάποια άλλα φορέματα. Εδώ πέρα θα κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα. Λοιπόν, έχω αυτό το φόρεμα. Δεν το έχω βάλει ποτέ. Ναι. Θα το βάλω. Όχι. Δεν το έχω αγοράσει. Αυτό μου το έχουν δώσει. Και μάλλον θα το δώσω κι εγώ με τη σειρά μου, γιατί είναι κάτι που δεν μου ταιριάζει. Και επίσης είναι πολυεστέρας. Οπότε αυτό θα μείνει εδώ και θα φύγει. Άλλο ένα φόρεμα στην ίδια κατηγορία που μου το έχουν δώσει. Δεν το έχω βάλει και το πιο πιθανό είναι ότι μάλλον δεν θα το βάλω. Είναι αυτό, άλλη φίλη μου το έχει δώσει αυτό, δεν μου το έχει δώσει η ίδια. 100% πολυεστέρας. Πάει και αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ, πάρα πολύ ωραίο φόρεμα. Το έχω βάλει και το έχω βολευτεί, η αλήθεια είναι, αλλά 50% rayon, δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. 30% πολυεστέρας και 20% nylon. Τι είναι το rayon? Θα το κρατήσω για λίγο. Το άλλο πάρα πολύ ωραίο που πήρα από το Best Secret είναι αυτό εδώ το φόρεμα. Γενικά υπάρχει μια εταιρεία, η Lawrence Gray, εγώ δεν την ήξερα, τα οποία έχει πολύ απλά καθημερινά ρούχα και φαίνονται και πάρα πολύ ποιοτικά. Είναι αυτό εδώ το φόρεμα και οι κασμιρένιες μπλούζες είναι Lawrence Gray, αλλά γενικά υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που στο Best Secret που έχουν κασμίρ. Λοιπόν, αυτό είναι 95% cotton και 5% κασμίρ το φόρεμα. Το πήρα φέτος, το έχω βάλει 2-3 φορές και μου αρέσει πάρα πολύ. Το κρατάμε, αλλά το βγάζουμε στην άκρη για να κάνουμε χώρο για τα καλοκαιρινά. Λοιπόν, και αυτό το κρατάμε, αλλά το βγάζουμε στην άκρη. Αυτό το φορούσα στην εγκυμοσύνη, βαμβακερό είναι. Το κρατάω και το βάζω στην άκρη για τα χειμωνιάτικα. Αυτό εδώ το είχα κερδίσει, πάρα πολύ γνωστή εταιρεία. Δεν το έχω βάλει ποτέ, αλλά από το ύφασμα κρίνω. Α, το είχα βάλει στη φωτογράφηση. Ότι δεν είναι βαμβακερό. Α, έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα. Πολυεστέρα, ελαστίνη. Α, όχι, μόνο πολυεστέρα και ελαστίνη. Θα το κρατήσω προς το παρόν. Αντίο, αντίο, αντίο. Αν σας ενδιαφέρει κάποιο από αυτά τα φορέματα και μου στείλετε γέρος, μπορείτε να τα προλάβετε.
Αυτό εδώ, γνωστή εταιρεία. Πού είσαι χαρτάκι? Υπάρχει χαρτάκι. Δεν υπάρχει χαρτάκι. Θα το κρατήσω προς το παρόν. Και αυτό, αυτό το πήρα πέρυσι από Σόκο, βαμβακερό, πάρα πολύ ωραίο, καλοκαιρινό, τα κρατάμε. Και αυτό είναι καλοκαιρινό. Εδώ έχω τα παλτό μου. Κάποιος μου το είχε δώσει και αυτό. Νομίζω η αδερφή μου. Τι λέτε να είναι? 60% μαλλί και 30% βαμβάκι και 10% ακριλικό. Δεν το ήξερα. Αυτό θα το κρατήσω. Μπορεί να μην το κράταγα σε κάθε άλλη περίπτωση, αλλά θα το κρατήσω. Αλλά πρέπει να το βάλω τώρα, όσο είναι καιρός. Στην άκρη. Λοιπόν, εδώ είναι κάτι παλτό και κάτι τέτοια. Αργότερα θα κάνω το rearrangement, να φέρω από εδώ τα καλοκαιρινά, να πάω από εκεί τα χειμωνιάτικα. Θα ήθελα να συνεχίσουμε λίγο εδώ. Πήρα αυτές τις δύο μπλούζες, η μία είναι αυτή, την έχετε δει, τη φορούσα. Ας πούμε, αυτή εδώ η μπλούζα είναι από γνωστή εταιρεία, ελληνική, που κάνουν και πολύ διαφήμιση. Και δυστυχώς αφού την πήρα, είδα ότι είναι πολυεστέρας. Όπως και αυτή εδώ η μπλούζα, πάρα πολύ ωραία, απλή και αυτή. Τις πήρα πρόσφατα όμως και θεωρώ άδικο να τις δώσω ακόμα. Απλά δεν τις φοράω τόσο. Αυτή εδώ αντίθετα την μπλούζα μου την είχε πάρει η αδερφή μου. Είναι και λίγο ασυδέρωτη. Είναι πολυεστέρας, την έχω λιώσει όμως. Την έχω λιώσει και έχει λιώσει με τα μικροπλαστικά της και στο πλυντήριο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αποσυρθεί, γιατί πραγματικά έχει λιώσει, οπότε αυτή θα φύγει. Τώρα, κάποιες άλλες που έχω και αυτή. Αυτή είναι ζιβάγκο, μαύρη μπλούζα, βισκόζι, πολυαμίδες, ελαστάνι και αυτή δυστυχώς όχι, θα φύγει. Έχω άλλες. Αυτή εδώ πέρα η μπλούζα, γνωστό fast fashion εταιρεία, είναι της εγκυμοσύνης και για θυλασμού. 95% κότον και ελαστάνι. Οκ. Είναι και για τώρα, άνοιξε. Την κρατάω. Τώρα, αυτή εδώ, ενώ τη βλέπεις, φαίνεται ρε παιδί μάλινη, ξέρω εγώ κάτι. Όχι, έχει 6% μόνο μαλλί. 65% πολυεστέρα, 13% νάιλον, 13% ακριλικό και 3% σπάντεξ. Ναι, ελαστάνι. Όχι. Αυτή εδώ, την είχα πάρει πριν 3 χρόνια. Πολύ χαρούμενη να έχω μια χριστουγεννιάτικη μπλούζα, έτσι, τέτοια. Γνωστή εταιρεία. Εδώ το χαρτάκι το είχα κόψει, εντάξει. Αλλά το θυμάμαι γιατί το είχα τσεκάρει. Πολυεστέρας. Και το καταλαβαίνεις γιατί όταν τη φοράς, αν κάνεις κάτι λίγο έτσι πιο υδρώνεις και μυρίζεις άσχημα. Εδώ υδρώνεις και μυρίζεις ανεκτά. Λοιπόν, και εδώ έχουμε κάποια τέτοια. Φούτερ. Ευτυχώς το φούτερ. Ευτυχώς. 70% κότον, 30% πολυεστέρα. Θα τα κρατήσω προς το παρόν. Τα βάζω στην άκρη να πάνε από εκεί. Κάτω έχω κάποια παντελόνια. Να, άλλο ένα παντελόνι της γνωστής εταιρείας. Πού είναι τα χαρτάκια τους? Δεν έχει. Πολύ περίεργο μου φαίνεται. Θα κοιτάξω τα κολλάνα. Μισό λεπτό. Τώρα έτσι από περιέργεια θα κοιτάξω κολλάνα της γνωστής εταιρείας. Δεν γίνεται να τα έχω βγάλει όλα. Τα βάζαν στα πλάγια συνήθως. Δεν γίνεται. Θα μπω στο site να ψάξω. Όντως εντάξει δεν είναι, φαίνεται. Και δεν γράφει και εδώ. Μεγάλη απογοήτευση στα αθλητικά. Πολύ μεγάλη απογοήτευση. Θα σας δείξω όμως τις οράτια που σας έλεγα. Πού είναι? Εδώ τα έχω. Φαίνεται, το πιάνεις. Είναι απαλό. Είναι φυσικό, είναι ωραίο. Θα με δείτε να το φοράω ως ονούπο, τώρα που καλοκαιριάζει. Και εδώ έχω διάφορα κοντομάνικα, τα οποία τα περισσότερα είναι βαμβακερά, τα έχω τσεκάρει, οπότε αυτά τα αφήνουμε. Είναι και στα αθλητικά, οπότε θα πάνε σε άλλη συζήτηση. Αυτό ήταν το περισσότερο ξεκαθάρισμα, οπότε όλα αυτά εδώ τα ρούχα θα μαζευτούν και θα δοθούν. Στα καλοκαιρινά μου είχα επενδύσει πέρυσι σε κάποια λινά κομμάτια, τα οποία μου άρεσαν πάρα πολύ και θα συνεχίσω να επενδύω σε πουκάμισα και απλά βαμβακερά μπλουζάκια. Νομίζω ότι είναι η πιο safe επιλογή η αρχή και έτσι και με το βουνό από ρούχα πίσω μου. Θέλω να σας πω ότι αν θέλετε και εσείς να κάνετε έτσι μια πιο συνειδητή επιλογή για τα ρούχα που φοράτε, μπορείτε να
ξεκινήσετε σιγά σιγά, όπως ξεκινάω εγώ, να εστιάσετε κυρίως στα φυσικά εφάσματα, που είναι το βαμβακερό, το μαλλί, το κασμίρ, το λινό και το μετάξι. Αν μπορείτε να βρείτε και οργανικό βαμβάκι, ακόμα καλύτερα. Αλλά ας πούμε για αρχή το σκέτο βαμβάκι είναι ok. Αν μπορείτε επίσης να τα βρείτε αυτά τα ρούχα φυσικά σε second hand, το οποίο ξέρω ότι στην Ελλάδα δεν είναι και πολύ διαδεδομένο. Και εγώ έχω κάνει μια πολύ μικρή έρευνα για την περιοχή και δεν υπάρχει κάτι, δυστυχώς. Όμως μπορείς να βρεις, από ό,τι γνωρίζω, κάποια καλά κομμάτια. Δεν θα σας πω ότι και εγώ πήγα σε ένα μαγαζί το οποίο είναι no-name, αλλά πουλάει ρούχα γνωστών εταιριών, γνωστών σχετικά εταιριών, και βρήκα ένα πάρα πολύ, βασικά βρήκα αυτό εδώ το jean, το οποίο είναι βαμβακερό, σε πολύ οικονομική τιμή. Θέλω να πω ότι δεν χρειάζεται να δίνουμε μια περιουσία για να παίρνουμε π.χ. κασμιρένια και μάλινα και τέτοια. Υπάρχουν επιλογές και θα σας πω αυτό που λέω και στον εαυτό μου, ότι δεν μπορούμε να τρελαινόμαστε, δεν χρειάζεται να τρελαινόμαστε και να γινόμαστε παστρικές με κάτι τέτοια θέματα. Κάνουμε μία αρχή, σιγά σιγά, και σιγά σιγά θα βελτιωθούμε κιόλας. Και αυτό θέλω να κάνω κι εγώ για τον εαυτό μου. Και να σας πω ότι και αυτό είναι μια μορφή self-care, έτσι. Φροντίζουμε το σώμα μας, φροντίζουμε τι ακουμπάει το δέρμα μας, φροντίζουμε και τι απελευθερώνεται στο περιβάλλον, έχει έτσι και μια ηθική χρειά όλο αυτό. Και ελπίζω να σας ενέπνευσα να κάνετε κι εσείς ένα ξεκαθάρισμα, να δείτε, θυμάμαι ότι η Μαρή Κοντό έλεγε ότι πιάνεις, λέει, ένα ρούχο και λες, does this spark joy to me? Αν spark joy, το κρατάω. Αν δεν spark joy, τότε το δίνω. Και προτιμήστε να δωρήσετε. Ξέρω ότι υπάρχουν, παρένθεση, κάποιοι μοβ ή κάποια άλλα χρώματα κάτι, τα οποία βάζετε ρούχα. Κάποια στιγμή είχα διαβάσει ότι είναι αμφίβολο το τι γίνονται αυτά τα ρούχα. Δεν το έχω ψάξει περισσότερο. Έβαζα και εγώ σε αυτούς τους κάδους. Το σταμάτησα. Μετά πήγα στη Μητρόπολη, τέλος πάντων, της περιοχής, που μαζεύουν ρούχα για άστεγους. Αλλά μην σας πω ψέματα, είδα ένα ολόκληρο δωμάτιο με ρούχα και αναρωτιέμαι, δεν τα δίνουν, τι τα κάνουν, τα ξεκαθαρίζουν και τι τα κρατάνε εκεί. Δεν ξέρω τι να σκεφτώ και τι να πω. Οπότε αν μπορείτε να τα δώσετε σε κάποιον που ξέρετε ότι τα έχει ανάγκη κατευθείαν, ή υπάρχουν κάποιες δομές, κυρίως στην Αθήνα, που πραγματικά βρίσκουν άτομα και οικογένειες που πραγματικά τα χρειάζονται. Γνωρίζω κανένα δυο, δεν έχω πάει εγώ να δώσω, αλλά γνωρίζω. Θα σας γράψω οπότε στα σχόλια παρακάτω κάποια από τα ρούχα που χρησιμοποιώ εγώ σαν εναλλακτικές, δηλαδή τα βαμβακερά, πουκάμισα, τα κασμίρ, τις μπλούζες, π.χ. από το Best Secret. Θα σας βάλω το link για το Best Secret για να το δείτε στα site και μπορείτε να βρείτε κάποιες προσφορές. Εγώ σας το βάζω γιατί εκεί βρήκα μαζικά κάποια ωραία κομμάτια και πρέπει να έχεις πρόσκληση για να μπεις. Θα σας βάλω για αυτές τις δύο δομές που γνωρίζω, που δεν έχω δώσει εγώ, το λέω, αλλά γνωρίζω από φίλους μου που δίνουν και αξίζει. Και ό,τι άλλο θυμηθώ και σκεφτώ, θα σας το βάλω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το βίντεο, σε αυτό το ξεκαθάρισμα, και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Καλή σας ημέρα!